Και θα κλείσουμε με εξελίξεις γύρω από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είχαμε μια ρωσική επίθεση χθες στην Οδυσσό κατά του Ορθόδοξου Καθεδρικού Ναού της πόλης. Ένας ναός που εγκαινιάστηκε το 1809, είχε γκρεμιστεί επί Στάλιν στη Σοβιετική Ένωση το 1939 και ξανακτήθηκε το 2003. Γενικά η Οδυσσός και γειτονικές πόλεις, δηλαδή λιμάνια της Ουκρανίας, είναι εδώ και μία εβδομάδα στόχος των ρωσικών επιθέσεων, με αντικείμενο βασικά τις υποδομές τροφίμων και σιτηρών. Θυμίζω, πλην με μία εβδομάδα από την ημέρα που η Ρωσία ανακοίνωσε την αποχώρησή της από την Συμφωνία της Μαύρης Θάλασσας και την εξαγωγή ουκρανικών σιτηρών, και είχε δίνει τις επιθέσεις κατά υποδομών, καταστρέφοντας αποθήκες και γενικώς απειλώντας με αποκλεισμό και επιθέσεις ως απλία. Περνούν τη Μαύρη Θάλασσα προς τα ουκρανικά λιμάνια. Βέβαια, το ίδιο έχει κάνει και η Ουκρανία. Απειλεί αντίστοιχα τα πλοία που θα κατευθύνονται σε ρωσικά λιμάνια ή στα κατεχόμενα ουκρανικά λιμάνια από τη Ρωσία. Ο Ρώσος πρόεδρος, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, δέχτηκε χθες τον ομόλογό του από την Ρωσική Ρωσία, τον Λουκασέγκο, στη Μόσχα, και έκανε δηλώσεις και είπε ότι έχει αποτύχει η ουκρανική αντεπίθεση. Απ' την άλλη, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, ο Άντονι Μπλίνκεν, μιλώντας στο CNN, είπε ότι η Ουκρανία έχει καταφέρει και έχει ανακτήσει το 50% των ενταχών που κατήχε η Ρωσία. Ωστόσο, εξακολουθεί να δίνει σκληρές μάχες για να καταφέρει να επικρατήσει. Και να θυμίσω ότι γενικώς και η Ουκρανική ηγεσία, ο Ζελένσκι, αλλά και άλλοι εκπρόσωποι της στρατιωτικής και πολιτικής ηγεσίας της Ουκρανίας, έχουν συχνά δηλώσει ότι η Ουκρανική αντεπίθεση δεν είναι θέμα ημερών ή εβδομάδων. Είναι μια πολύ σκληρή, δίνονται σκληρές μάχες προκειμένου να καταφέρει η Ουκρανία να ανακτήσει τα εδάφη που έχει καταλάβει η Ρωσία, και βέβαια και γι' αυτό το λόγο πιέζει όλο περισσότερο για μεγαλύτερη στρατιωτική βοήθεια από τις χώρες του ΝΑΤΟ. Μάλιστα.